Δεν είναι. Μαλάκι μου λιάξα μου μέσα από. Άντε τώρα δεν πρόκειται. Τρέστο από χαμηλά για να βγει, δεν βγαίνει αλλιώς. Τώρα δεν. Από χαμηλά θα το σηκώσει πάνω. Να ρε, αυτό τι είναι. Σιγά σιγά ρε, δεν έχει τέτοιο πολύ. Όχι ρε. Όχι ρε. Κάτσε να δώσει χώρα δηλαδή. Δώσε, δώσε. Δώσε. Πού έτσι ανάγεται. Ρε μαλάκι. Πρόλαβα να το σταματήσω. Έλα, δεν έμαθα τίποτα. Αυτό το βίντεο οπωσδήποτε. Οπωσδήποτε. Αυτό το βίντεο. Λοιπόν, παιδιά, τι έγινε τώρα, είμαστε εντάξει. Τώρα μας κανένας άλλος. Έχεις να πεις τίποτα, ρε. Έχεις να πεις τίποτα για την επιχείρηση. Για την επιχείρηση, Τι να πω, πολύ λάσπη, πολύ λάσπη. Μην τράει. Όχι καθαρίδο. Α, μαλάκα είσαι, εντάξει. Μαλάκα μέσα στο φύσιο εδώ πέρα. Όχι, εδώ κουπάει. Στην ιδέα. Εδώ κουπάει. Τέλος πάντων, άμα το κλείνεις και δεν τίποτα μαλάκα. Καλά δεν είδες όμως το πόδι. Τι μάλλον μπροστά, με τα πόδια τα θα πίσω. Δεν πρέπει να πάω παραπάνω για το γέλιο. Λέω μη φάγαλα. Θα μην περάσω την δυο. Δες που μη χαλάζεις. Α, πάρω φορά. Μη και έξω. Τι. Τους έλεγε να το λασπώσω μαλάκα. Να πέλεγες να το λασπώσω. Τώρα η Καλαβρός, είναι η σειρά. Ναι, άρα και μια. Μπαίνω εγώ μέσα εδώ. Δεν είχα χαρτομάτων να μου στο βγει στρίψη. Μαλάκα. Κάτω το μπουκάλι, πού είναι το μπουκάλι. Για να δω. Πίσω. Μπουνιά καπέλα είστε. Μακριά, φύγετε, βρωμάτε μπρουνίδα. Φύγετε μέσα. Πάρε το αγκαλιά του Πέτρο. Έτσι πάει τώρα. Ναι, έτσι πολλά και... Τώρα δεν πάει.